Εκατοντάδες άνθρωποι αψήφισαν την απαγόρευση διαδηλώσεων υπέρ των Παλαιστινίων και βγήκαν στους δρόμους του Βερολίνου το απόγευμα της Τετάρτης. Σύμφωνα με την γερμανική αστυνομία, περισσότεροι από 60 αστυνομικοί τραυματίστηκαν. Δεν υπήρξαν αναφορές για τραυματισμούς μεταξύ των διαδηλωτών, όμως μετά τη συγκέντρωση συνελήφθησαν 174 άτομα, εκ των οποίων τα 65 διερευνώνται για πιθανή διάπραξη ποινικών αδικημάτων. Ο Γερμανός καγκελάριος Όλαφ Σόλτς κάλεσε τις αρχές το πρωί της Πέμπτης να αποτρέψουν διαδηλώσεις που απειλούν να μετατραπούν σε αντισημιτικές συγκεντρώσεις. Διαδήλωση υπέρ των Παλαιστινίων πραγματοποιήθηκε και έξω από το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο της Χάγης στην Ολλανδία. Ήταν ειρηνική, με τους διαδηλωτές να απαιτούν την άσκηση διώξεων σε βάρος των Ισραηλινών ηγετών. Θέλαμε να ενημερώσουμε το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο ότι υποστηρίζουμε τους ανθρώπους στη Γάζα και ότι θέλουμε ο Νετανιάχου να έρθει μια μέρα σε αυτό το δικαστήριο για να τιμωρηθεί.